Σήμερα θα κάνουμε κάτι τελείως διαφορετικό. Σε αυτή την καινούρια σειρά θα ανοίγουμε καρτούλες. Ναι, την τελευταία φορά που μάζεψα κάρτες ήταν όταν ήμουνα τόσο ζά. Οπότε, συγχωρέστε με για τυχόν λάθη, συγχωρέστε με για τυχόν παραλήψεις και μην διστάσετε να μου σχολιάσετε από κάτω το οτιδήποτε και να κάνω λάθος ή πω. Οπότε, πάμε να ανοίξουμε το πρώτο πακέτο που είναι από το One Piece PRB 01. Αυτό λοιπόν εδώ το πακετάκι, καθώς θα το ανοίγω εγώ, θα πρέπει να πω ότι περιέχει από όλα τα OP κάρτες. Από το 1 έως το 8. Εντάξει, σε λίγες μέρες βγαίνει και το 9. Που θα το πάρουμε και θα το κάνουμε βίντεο. Δεν έχω ξαναμαζέψει, το ξαναλέω, θα είναι το πρώτο μου κουτί. Ελπίζω να μας τύχει και κάτι σπάνιο. Να ξεκινήσει καλά ρε παιδί με αυτή η εκπομπή. Το ανοίγουμε. Αχ, το άνοιξα. Μυρίζει ωραία. Τεστ μυρωδιάς. Πάντα σε αυτά τα μυρίζουμε. Ξέχασα να αναφέρω ότι αυτό το κουτί έχει 20 σακουλάκια, που το κάθε σακουλάκι έχει 10 κάρτες μέσα. Αυτή τη στιγμή είμαι πολύ ανυπόμονος. Πάμε με το πρώτο μας σακουλάκι. Εδώ στην άκρη. Λοιπόν, έχω δει ότι στο ίντερνετ το ανοίγουν με μία κίνηση. Θέλω να δω αν θα το κάνω κι εγώ με μία κίνηση. Τι λέτε? Κάπως το κάνουνε. Nope. Σιγά και μη. Τι νοσταλγία. Πάρα πολλά χρόνια με πάει πίσω αυτό το πράγμα. Πάμε. Στις τελευταίες πάντα είναι το καλό. Εκεί κατάλαβα ότι είναι όλα. Από ό,τι βιντεάκι έχω δει. Αυτή εδώ είναι rare. Κάνα την εκεί. Και αυτή είναι super rare. Και αυτή είναι common. Και η Dawn κάρτα. Αυτή πάντως είναι ωραία. Για common είναι πολύ ωραία καρτούλα. Δεν συμφωνείτε? Μ' αρέσουνε. Πάμε στο επόμενο. Μην χρονοτρεβούμε. Ελπίζω μέχρι το τέλος να έχω μάθει να το κάνουμε μία κίνηση. Ή και όχι. Nope. Σιγά. Και μη. Βισμόγκ. Από την οικογένεια. Τη γνωστή οικογένεια. Τι λες? Και common. Αλλά είναι πολύ ωραία. Και το Dawn. Αλλά είναι πολύ ωραία. Τις έχουν περιποιηθεί, όχι αστεία. Το UC είναι uncommon. Άργησα, αλλά το κατάλαβα. Ξυνάπης. Όπα, άνοιξε με τη μία. Το κατάφερα και το άνοιξα με τη μία. Όχι, μπράβο μου. Σχεδόν δηλαδή. Σχεδόν. Πάμε. Πάμε. Ο Βαρθολομαίο. Ωραίος αυτός. SR, super rare. Αυτή είναι super rare. Αυτή μ' αρέσει. Common. Ωραία, common. Και το Dawn. Nope. Δεν άνοιξε με τη μία. Οι άλλοι είναι καλλιτέχνες άνθρωποι, εγώ αυτό έχω καταλάβει. Ή έχουν ανοίξει άπειρα σακουλάκια. Για πάμε. Common.
Προς το τέλος έχω καταλάβει ότι είναι οι σπάνιες. Rare. Super rare. Α, Yamato. Α, μ' αρέσει η Yamato. Και rare. Πάμε, άνοιξε μωρέ με τη μία. Ναι, μάλλον καλό είναι να μην το κάνω αυτό. Πάμε. Ωχ, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό από κάτω. Τι είναι αυτό που έρχεται. Rare. Οκ. Super rare. Unique rare. Όχι, uncommon. Συγγνώμη. Και common. Και down. Το down. Ωραίο το down αυτό. Ωραίο. Έλα μωρέ, άνοιξε με τη μία. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Κανένα πρόβλημα. Πάμε. Ναι. Ναι. Common, ναι. Monkey D. Luffy. Common. Uncommon. Το down. Επόμενη καρτούλα. Για να δούμε. Πάμε. Η V-Smoke. Ο Νικομάτσου. Super rare. Unique. Και common. Και το down. Επόμενο. Πού θα πάει. Ένα πετύχαμε. Δεν μπορεί, θα πετύχουμε και κάποιο ακόμα. Δεν γίνεται. Τόσα έχουμε ακόμα να ανοίξουμε. Αν τα καταφέρουμε βέβαια. Εγώ. Η Boa Hong Kong. Ο Queen. Rare. Έλα και ο Shanks. Έλα ο Shanks. Δεν με ενδιαφέρει τι είναι. Μ' αρέσει ο Shanks. Οπότε, ναι. Συνεχίζουμε. Πάρα πολύ ωραία η καρτούλα του Shanks. Έλα. Και το down. Ναι. Άνοιξε ολόκληρο. Ναι. Άνοιξε ολόκληρο. Ο Τσόπερ. Και το down. Έλα μωρέ, για λίγο δεν άνοιξες. Ρε πόσο καλλιτέχνης είναι αυτοί τώρα και το κάνουν έτσι. Τόνι Τσόπερ. Νίκο Ρόμπιν. Η Οτάμα. Και V-Smoke Inji. Και το down. Ναι, το κατάφερα. Η Σαρλότ. Η κόρη της Big Mama.
Super Rare. Εγώ τις βάζω εδώ αυτές οι Super Rare. Τις Rare τις βάζω εδώ. Και Common. Εδώ. Και το Dawn. Το μάτι του Λούφι. Έλα γιατί και το έμαθα τώρα νομίζω. Νομίζω ότι κατάλαβα πως γίνεται. Ο Τάμα. Ο Captain Kid και... το Dawn. Λοιπόν, να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι άλλο θα θέλετε να ανοίξω. Να συνεχίσουμε η One Piece ή να ανοίξουμε κάτι άλλο. Για πείτε μου κάτω στα σχόλια. Και ο Βέγκρο. Και το Dawn. Για πάμε. Monkey D. Luffy. Εμένα πάντως μια φορά μ' αρέσει. Οπότε θα μπει εκεί. Και η Σαρλότ. Και το Dawn. Baby 5. Ο Βαρθολομαίο. Ο Arlong. Ρε τον Arlong. Γεια σου Arlong. Ο Captain Kid. Και... τι είναι αυτό. Α. Ωραίο. Ωραίο. Επόμενο. Ναι. Και εκεί που λέω ότι το έμαθα, δεν το έμαθα τελικά. Ολό. Μ' αρέσει ολό. Πάμε. Ο Πέγκι. Σάντζι. Ο Γκάμ Γκάμ. Έλα ρε Λούφι. Και... το Dawn. Κάπου είδα ότι παίζουν κάτι χρυσά Dawn. Ναι. Δεν να έχουν κανένα τέτοιο. Ναι, σιγά μην άνοιγε. Άμε. Queen. Βίσμο και Σίντζι. Το Βαρθολομαίο που κοιμάται. Ο Κάιντο. Μ' αρέσει ο Κάιντο. Ήταν ωραίος ο Κάιντο. Και το Dawn. Είδατε. Α, η Μποαχανχόγκ. Ράιζο. Σαρλότ Κράκερ. Ο γιος της Big Mama. Μακίνο. Και το Dawn. Άλλα δύο μείνανε. Αυτό και άλλο ένα. Έλα μωρέ, άνοιξε όλο. Πείτε μου αν βλέπετε το One Piece εσείς. Αν βλέπετε κάποιο άλλο άνιμε. Γενικά. Σίντζι.
Πίσω. Ρεάλ. Don Flamingo. Ο Γκάνγκμπεγκε. Και το Ντόουν. Και το τελευταίο πακέτο. Για να πάμε να δούμε τι θα έχει το τελευταίο. Μποα Χανκόγκ. Μακίνο. Ο Μάρκο. Μου αρέσει ο Μάρκο πάρα πολύ, παιδιά. Α, όλα και όλα. Από τους αγαπημένους μου χαρακτήρες του One Piece. Γι' αυτό το λόγο θα πάει εδώ. Και Νίκο Ρόμπιν. Και το Ντόουν. Η κάμερα σε μένα. Δεν ξέρω. Πείτε μου κάτω στα σχόλια. Νομίζω ότι για μένα οι πιο ωραίες είναι ο Λούφι ξανά και ο Σάνξ. Αυτές ήτανε. Αυτό ήτανε. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε από κάτω να μου γράψετε τι θέλετε να συνεχίσουμε, με τι πακέτο θέλετε να συνεχίσουμε, με ποιο άνιμε θέλετε να συνεχίσουμε. Και ναι, ευχαριστώ που μένετε και μέχρι το τέλος. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας!